Τους έφυγε. Τους έφυγε παπά μέσα από τις πέτρες. Τον είδα. Έρχεται σε σένα ο λαγός. Θα τον πάρει τώρα. Να, τον πήρε η Ρίτα. Να ξέρεις. Τους κλέφτηκε. Να τον πάρει τώρα. Να. Το μπούστι που ήτανε ρε. Να τον πάρουν τώρα. Να η φούλα είναι. Την πίσω μεριά ήταν ρε, από εκεί πέρα. Το μπούστι ρε. Τους κλέφτηκε παπά, τον είδα. Για να δούμε, να τον πάρουν τώρα. Λογικά θα τον πάρουν τώρα. Να, τον πήραν. Τον πήραν, τους κλέφτηκε ρε. Τον πρώτο σηκώσαν, τον δεύτερο τους κλέφτηκε. Κατά σένα έρχονται. Το μπούστι μέσα στις πέτρες πως... Από πίσω από τα σκυλιά ρε, από την πέτρα από πίσω ήταν ρε. Το μπούστι ρε.